Τα δικά μας τσουρέκια. Για τα τσουρέκια θα χρειαστούμε λίγο προζύμι από αυτό που κάνουμε ψωμί για να κάνω το προζύμι τους. Ξεκινάω να φρεσκάρω το προζύμι με λίγο χλιαρό νερό και λίγο αλεύρι. Δεν θέλω να είναι πολύ σφιχτό, θα το αφήσω για κάποιες ώρες να φουσκώσει. Μπορεί να χρειαστεί 5 με 6 ώρες, μπορεί και όλη νύχτα, ανάλογα τη θερμοκρασία του δωματίου. Στη συνέχεια κρατάω λίγο προζύμι για την επόμενη φορά που θα το χρειαστώ και το υπόλοιπο θα το διαλύσω σε ένα φλιτζάνι τσαγιού, χλιαρό γάλα, προσοχή, όχι καυτό αλλά ούτε και κρύο. Προσθέτω και 4 κουταλιές στη σούπα ζάχαρη και ανακατεύω καλά να διαλυθούν. Παίρνω λίγο από το γάλα για να μπορέσω να πάρω ό,τι έχει απομείνει από το προζύμι στο τάπερ. Το σκεπάζω και το αφήνω να σταθεί για ώρες. Το λιγότερο 2 με 3, αναλόγως στη θερμοκρασία του χώρου. Αφού έχει φουσκώσει και είναι όπως το βλέπεις στο βίντεο, μοιάζει με κομμένο γάλα, αντί για ένα φλιτζάνι γάλα η μαμά μου θα βάλει 2 φλιτζάνια γάλα χλιαρά, ώστε να συντομεύσει τη διαδικασία και 8 κουταλιές στη σούπα ζάχαρη. Με αυτόν τον τρόπο, εκτός από το να γλιτώνεις χρόνο, αποφεύγεις και το ενδεχόμενο να σου ξυνήσουν τα τσουρέκια. Ανακατεύω καλά και ξαναπεριμένω παρακολουθώντας το. Προσθέτω το 4ο φλιτζάνι γάλα και τελευταίο, όμως τώρα δεν θα προσθέσω ζάχαρη, αλλά μόνο αλεύρι, 1 κιλό κοσκινισμένο αλεύρι. Ανακατεύω το μείγμα και στο τέλος θα μοιάζει σαν ένα σφιχτό μείγμα κέικ. Αφήνω να φουσκώσει. Στη συνέχεια προετοιμάζουμε τα αυγά, 24 στο σύνολο. Το μυστικό της μαμάς μου είναι να βουτάει για λίγο σε ζεστό νερό τα αυγά, τόσο ζεστό που να το δέχεται το χέρι σου, δεν τα αφήνουμε πολύ για να μην αρχίσουν να σφίγγουν. Ένας άλλος τρόπος για να ζεστάνουμε τα αυγά είναι να τα βάλουμε σε μπεν μαρί, είναι όμως δύσκολο σε μια μεγάλη ποσότητα. Τα ανακατεύω και με τη ζάχαρη, η οποία είναι 5 φλιτζάνια του τσαγιού. Όλα τα υλικά πρέπει να είναι ζεστά, ακόμα και η ζάχαρη και το αλεύρι. Μπορείς να τα έχεις πάνω στο καλοριφέρ ή δίπλα στη σόμπα. Επίσης και ο χώρος ζεστός. Βλέπεις πόσο φούσκωσε το προζύμι. Εδώ θα αδειάσουμε το μείγμα των αυγών με τη ζάχαρη και θα τα χτυπήσουμε μαζί. Προσθέτω στο κοσκινισμένο αλεύρι που είναι 4 κιλά κακουλέ, μαχλέπι, βανίλια και λίγο αλάτι. Τα ανακατεύω αυτά με το αλεύρι και στο τέλος τα ενώνω όλα μαζί. Τέλος, έχω 3 φλιτζάνια του τσαγιού λάδι, 1,5 φλιτζάνι ελαιόλαδο και 1,5 φλιτζάνι ηλιέλαιο. Και το λάδι πρέπει να είναι ζεστό και ρίχνω το μισό μέσα στο μείγμα. Το άλλο μισό θα το χρειαστώ κατά τη διάρκεια που θα ζυμώνω τα τσουρέκια. Το σκεπάζω και το αφήνω να φουσκώσει. Εμείς το κάναμε στις 9 το πρωί και στις 1 και 4 που επιστρέψαμε σπίτι, το μεσημέρι, είχε πλέον ξεχυλήσει. Πόνισε η καρδιά μας που το είδαμε στο πάτωμα. Πλάθω και σκεπάζω με λαδόκολλα. Αν θέλω βάζω αμύγδαλα και οπωσδήποτε αυγό με ζάχαρη αλίβο επάνω στα τσουρέκια. Ψήνω στο φούρνο στους 150 βαθμούς Κελσίου μέχρι να κοκκινήσουν. Μετά σβήνω το φούρνο και τα αφήνω μέσα για 45 λεπτά περίπου. Καλό Πάσχα και καλή επιτυχία. Ελπίζω να σε δω στο επόμενο βίντεο. Καλή Ανάσταση.